Μάλλον τι του έδωσα να κρατήσει και μου λέει, να σου πω, μου λέει τώρα, θα με τρολάρουνε. Και του λέω, δεν σε τρολάρουν, εσύ τρολάρεις. Μ' αρέσει γιατί έχει πραγματικά, είναι ανοιχτός και κάνει αστεία, κάνει πράγματα. Είδαμε το σκεπτικό σου γύρω από την Ελισάβετ. Θέλω να σου πω ότι αυτό λιγάκι είχε τσιτώσει τον κόσμο. Έχουν δηλαδή υποθεί και ακουστεί σχόλια τύπου ότι είσαι μέχρι και μισογίνης. Επειδή ψήφισες και τα βάζεις συνέχεια με την Ελισάβετ, ή ότι την ενδόμηχα τη γουστάρεις. Υπάρχει ένας λανθάνων ερωτισμός πίσω από όλο αυτό. Ναι. Δεν υπάρχει καμία σχέση είτε το ένα είτε το άλλο που μου είπες. Δεν ψήφισα πάντα την Ελισάβετ. Δεν ξέρω πόσες φορές την έχω ψηφίσει. Γιατί αν θυμάσαι την πρώτη ψηφοφορία, εγώ ψήφισα την αδερφή της. Οπότε θεώρησα ότι θα πρέπει η αφαιρετική μέθοδος που. Επειδή υπόθηκε και αυτό, και πολλές φορές με ρώτησε και ο Σάκης άμα είναι με την αφαιρετική και άλλες φορές το έλεγα ότι είναι με την προσθετική μέθοδο, όταν βγάζεις τους παίκτες σαν μια κατηγορία ποιους με το τρίπτυχο, το δικό μου το σκεπτικό, αγωνιστικά, συμβίωση και συμπάθεια, θέλω να σου πω ότι η Ελισάβετ έχει τη συμπάθειά μου. Θεωρώ ότι είναι ένα καλό κορίτσι. Όμως σε θέματα συμβίωσης και σε θέματα αγωνιστικά, είναι σχετικά πίσω. Ήταν αρκετά πίσω, ειδικά στις αρχές του παιχνιδιού. Και μην ξεχνάμε ότι παίζει και με ποιον αντίπαλο παίζεις. Ο άλλο να παίζεις με τον Γιώργο τον Αγγελόπουλο αντίπαλο και να χάσεις, και άλλο να παίζεις με έναν αδύναμο παίκτη, που μπορεί να είναι η Λάουρα. Που ειδικά στις αρχές που ήμασταν πολλά άτομα, βάλαμε τους αδύναμους με τους αδύναμους και τους δυνατούς με τους δυνατούς. Οπότε έχει μεγάλη διαφορά. Μπορεί να είναι 3-5, αν είναι και με θέμα με ποιον έχεις παίξει. Άλλο να παίζεις με τον καλύτερο ή με τους καλύτερους, και άλλο να παίζεις με κάποιους που φαινομενικά είναι οι πιο αδύναμοι. Τελευταία όμως, τα τελευταία επεισόδια σας είδαμε να έρχεστε λιγάκι πιο κοντά, υπήρξαν και κάποιες αγκαλιές. Ακόμα και όταν έφυγες, εκτός του ότι η Ελισάβετ ήταν ανέκφραστη σχετικά στο άκουσμα της αποχώρησής σου, σε αγκάλιασε σφιχτά, είχατε ανταλλάξει κάποιες πολύ καλές αγκαλιές και σε αγωνίσματα. Τι ήταν αυτό που μεσολάβησε? Νομίζω ότι και σε μια ψηφοφορία δεν την ψήφισες, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω πως ναι. Θέλω να μου πεις τι ήταν αυτό που σε έκανε να αλλάξεις και να γλυκάνεις απέναντί της. Το πάρτι της Ένωσης ήταν κάτι το μοναδικό. Πραγματικά, γιατί όταν πεινάς είναι διαφορετικά τα πράγματα. Όταν πεινάς, όταν είσαι βρώμικος, όταν ζεις στην καλύβα στο σανίδι. Όταν φτιαχτήκαμε, κάναμε μπάνιο και ήμασταν με τα καλά μας, τραγουδήσαμε μαζί, χορέψαμε μαζί, δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Και θέλω να σου πω ότι η Ελισάβετ δεν είναι ένα από τα παιδιά που αντιπαθώ. Πραγματικά στο λέω αυτό. Απλώς έπρεπε να την ψηφίζω. Και πολλές φορές, και ίσως τελικά δεν έπρεπε να είχα κερδίσει τόσες πολλές ατομικές ασυλίες, γιατί έπρεπε να δείξω κάποιον συμπαίκτη μου. Και φάνηκε ότι ήμουν κακός. Υπήρξαν κάποιοι από τους συμπαίκτες σου από την αντίπαλη ομάδα που την πετάγανε την ασυλία. Όπως ο Στέλιος π.χ. που έχει ισχυριστεί ο ίδιος ότι πέταγε την ασυλία. Δεν είχες μπει ποτέ στη διαδικασία να το σκέφτεσαι και έτσι? Ή υπερίσχυε μέσα σου το αίσθημα ότι θέλω να συνεχίσω να είμαι στο παιχνίδι, οπότε πάω να παίξω λίγο εκ του ασφαλούς με την ασυλία μου? Εγώ ήμουνα πορωμένος με το παιχνίδι. Στο λέω έτσι ακριβώς. Φαινόταν να ξέρεις, ότι φαινόταν και στον τρόπο που αγωνιζόσουν. Ναι. Ήμουνα πορωμένος με το παιχνίδι. Ζούσα γι' αυτό. Δεν ήθελα να κάνω κινήσεις που να πετάξω γιατί δεν θα ψηφιστώ αυτή τη φορά, οπότε μπορεί να ψηφιστώ την άλλη φορά. Σε κάθε αγώνισμα ήθελα να κερδίζω, και να σου πω και κάτι. Όχι για το έπαθλο, όσο πιο πολύ για τη νίκη. Ήθελες να πας στο τέλος? Δηλαδή νίκη εννοούσες επί των αγωνισμάτων. Επί των αγωνισμάτων. Αλλά ήθελες να φτάσεις στον τελικό? Ήθελα να φτάσω μέχρι εκεί που μου άξιζε. Και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν πιο αδύναμοι παίκτες μέσα στο παιχνίδι. Δεν είπα ότι είμαι ο πιο γρήγορος παίκτης, δεν είπα ότι είμαι πιο δυνατός παίκτης. Θεωρώ τον εαυτό μου ένα πολύ καλό στην ισορροπία, και το έχουν δείξει τα αγωνίσματα της ισορροπίας και από τις δύο ομάδες, ότι έχω πάρει τις περισσότερες νίκες. Ζούσα για το παιχνίδι, μέσα στο παιχνίδι. Μ' άρεσε τόσο πολύ. Και λέω ότι ναι, αν υπάρχει κάποιος πιο δυνατός παίκτης από μένα, του αξίζει να κερδίσει. Γιατί εγώ να σου πω κάτι, εγώ δεν ζηλεύω. Άμα όλος είναι πιο καλός παίκτης, πιο κούκλος από μένα, εγώ δεν ζηλεύω. Και γι' αυτόν τον λόγο ήθελα να κάτσω μέχρι εκεί πέρα που μου αξίζει. Και δεν ήταν εδώ, ήθελα να κάτσω λίγο ακόμα. Γι' αυτό και στεναχωρέθηκες, έτσι. Ποιον θεωρείς, εκτός από την Ελισάβετ που έχεις πει ξεκάθαρα ότι την θεωρείς μια πολύ δυνατή παίκτρια σε σχέση με άλλους, ποιον άλλον από την ομάδα?